Αθήνα 984. Στους 98 και 3. Ο σταθμός της πόλης μας. Αθήνα 984 στους 98 και 3. Μετά το number one, μετά το Ζάρι που ευχόμαστε να γίνει number one, θα πάμε στα ήδη φετινά παιδιά που έχουν την πρωτιά, είναι νούμερο 1 ήδη και θα τους ευχηθούμε στον μεγάλο διαγωνισμό που έχουν μπροστά τους, τον παγκόσμιο στην Καλιφόρνια, στο Λος Άντζελες το καλοκαίρι, να καταφέρουν να κερδίσουν και άλλη πρωτιά εκεί σε παγκόσμιο επίπεδο. Να γίνω λίγο πιο συγκεκριμένη. Μιλάω για τους μαθητές που είναι ήδη πανελλήνιοι πρωταθλητές στο Word και στο Excel. Μιλάμε για τον ελληνικό τελικό του παγκοσμίου πρωταθλήματος Microsoft Office Specialist 2024 και οι πρωτιές αυτές θα ταξιδέψουν στο Λος Άντζελες, στην Καλιφόρνια, στη Disneyland, στο παγκόσμιο τελικό και εκεί ελπίζουμε, ευχόμαστε να έχουν και παγκόσμιες διακρίσεις. Επομένως, κύριε Βέργο, εκπαιδευτής ο κύριος Δημήτρης Βέργος από την Techno Help You, Techno Kids, που κάνετε τα διαδικτυακά μαθήματα και εκπαιδεύετε τους μαθητές με τους συνεργάτες σας. Αλλά πρώτα θα ξεκινήσουμε με τη Φραγκίσκα. Προσπαθώ να βρω τον Χρήστο τον Βέκιο που είναι ο πρωταθλητής στο Word. Δεν τα έχω καταφέρει. Δεν μας βοηθά η τεχνολογία. Παράλογο τώρα σε αυτή την κουβέντα. Αλλά έχουμε τη Φραγκίσκα Κιμίνου που είναι η πρωταθλήτρια στο Excel. Γεια σου Φραγκίσκα. Γεια σας. Συγχαρητήρια και καλή επιτυχία να ευχηθώ. Είσαι έτοιμη? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, για πες μας. Συνεχίζω την προετοιμασία. Ναι. Και πάμε δυνατά για την Αμερική. Είσαι πολύ θετικός άνθρωπος και πολύ μου αρέσει αυτό. Φραγκίσκα, πόσο χρονών είσαι? Είμαι τριτοετής φοιτήτρια, είμαι 20 χρονών. Ναι. Στο Πολυτεχνείο, στη Σχολή Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών. Ο τομέας των σπουδών σου έχει καμία σχέση με αυτή την πρωτιά στο Excel ή είναι κάτι εντελώς διαφορετικό? Η αλήθεια είναι ότι με βοήθησε γιατί είχα κάποια επαφή με τον προγραμματισμό από πριν λόγω της σχολής μου και το Excel είναι κάπως μια γλώσσα προγραμματισμού και με βοήθησε πολύ με την επαφή μου με τον υπολογιστή και τις εντολές και όλα αυτά που χρειάστηκε να μάθω για να λάβω μέρος σε αυτό το διαγωνισμό. Ξέρεις, καμιά φορά λέμε σήμερα τα παιδιά που μεγαλώνουν με τους υπολογιστές, με τα κινητά, με το ίντερνετ που εμείς παιδιά δεν τα είχαμε και τα μάθαμε στην πορεία. Θεωρούμε ότι οι νέοι σήμερα ξέρετε τα πάντα γύρω από τα κινητά, τους υπολογιστές και το ίντερνετ. Δεν είναι έτσι όμως, δεν είναι η απλή καθημερινή χρήση αυτό για το οποίο συζητάμε. Είναι μια εξειδίκευση σε συγκεκριμένα προγράμματα και όπως είπες και εσύ εκπαιδεύεστε γι' αυτό. Ναι, εννοείται. Χρειάστηκε να κάνω μαθήματα για να μπορέσω να το επεξέλθω στις ερωτήσεις, γιατί δεν είναι ότι κάναμε τα απλά που μαθαίνουμε στο σχολείο. Χρειάστηκαν παραπάνω γνώσεις για να μπορέσω να συμμετάσχω και να πάω καλά σε αυτό το διαγωνισμό. Θέλω να μου πεις λίγο πιο συγκεκριμένα για το δικό σου κομμάτι, για το Excel. Τι είναι αυτό που σου δώσε και την πρωτιά που το κάνει να διαφέρει από τα υπόλοιπα? Ας πούμε στο Word είναι ο Χρήστος ο Βέκιος που είναι πρωταθλητής αυτή τη στιγμή, στο Πανελλήνιος πρωταθλητής. Και θα πάτε μαζί στο Λος Άντζελες και θα ευχηθώ και σε εκείνον καλή επιτυχία. Στο κομμάτι Excel τι καλείσαι να δείξεις για να πάρεις καλή βαθμολογία και να βγεις μπροστά? Έχει να κάνει πολύ με το κομμάτι των δεδομένων, γιατί υπάρχουν πίνακες δεδομένων τους οποίους πρέπει κάποιος να διαχειριστεί, να φτιάξει γραφήματα, είναι με την αναπαράσταση των δεδομένων. Οπότε θέλει μια καλή κατανόηση το πώς μπορούν να συνδέονται τα δεδομένα μεταξύ τους και θέλει μια λογική και μαθηματική σκέψη, αλλά θέλει βέβαια και εξάσκηση για τα εργαλεία, γιατί θέλει και ταχύτητα
κρίνεται και η ταχύτητα σε αυτά στο διαγωνισμό. Ναι. Είναι ένας τομέας που θα σε βοηθήσει μελλοντικά και στον επαγγελματικό τομέα? Γενικότερα οι επιστοποιήσεις σε τέτοια προγράμματα είναι σημαντικά, νομίζω, για το βιογραφικό κάποιου που θέλει να ασχοληθεί με την τεχνολογία και τον προγραμματισμό και τους υπολογιστές. Και πιστεύω γενικά η εξειδίκευση σε αυτά είναι ένα καλό κομμάτι για κάποιον που είναι φοιτητής ή μαθητής, θα τον βοηθήσει στο μέλλον. Τώρα, να έρθω σε εσάς, κύριε Βέργο, ο κύριος Δημήτρης Βέργος. Η αλήθεια είναι ότι χρόνια τώρα τα λέμε για τις πρωτιές σας, γιατί όσο λέμε τα συγχαρητήρια στα παιδιά, άλλο τόσο πρέπει να πούμε συγχαρητήρια και σε εσάς, διότι επί της ουσίας εσείς μοιείτε τα παιδιά και τα εκπαιδεύετε και τα οδηγείτε σε αυτές τις πρωτιές. Με πολλές προετοιμασίες, πολλές ασκήσεις για να μπορούν να διαγωνιστούν στον Πανελλήνιο και μετά και στο παγκόσμιο και να φέρουν διακρίσεις και από το παγκόσμιο όπως έχουν φέρει και οι προηγούμενοι. Έτσι. Αυτά είναι οι δύο τελευταίοι αυτοί οι φετινοί, είναι η 7η και η 8η Πανελλήνιοι πρωταθλητές που έχουμε φέρει στην Ελλάδα. Έτσι. Ναι, είναι ένας αγώνας χρόνια τώρα αυτός, με την καλή έννοια αγώνας. Τα παιδιά δείχνει να έχουν ενδιαφέρον. Όταν έρχονται τα παιδιά σε εσάς, είναι, για να το πάρουμε λίγο από την αρχή να καταλάβουμε, έρχονται πιο πολύ για να κατανοήσουν το διαδίκτυο, τους υπολογιστές, τη χρήση τους, να διευκολυνθούν στην καθημερινότητά τους και σιγά σιγά κάπως τα κερδίζει ο χώρος και προχωρούν? Έρχονται για να μάθουν βασικά τη σωστή χρήση των εφαρμογών, των βασικών εφαρμογών γραφείου του Microsoft Office, το Word, το Excel, το PowerPoint, το Apple, την Access, το Publisher, και μετά με τη συνέχεια των μαθημάτων και παίρνονται στην πιστοποίηση, ενδιαφέρονται περισσότερο για να συμμετάχουν και στο διαγωνισμό και να έχουν μια διάκριση πανελλήνια και μετά παγκόσμια. Αλλά στην αρχή έρχονται βασικά για να μάθουν τις εφαρμογές και να είναι πιο αποτελεσματικοί στο σχολείο τους και μετά στη σχολή τους και μετά στις δουλειές τους που θα έχουν, στην επαγγελματική τους σταδιοδρομία δηλαδή. Αυτά είναι σε εθνικό επίπεδο. Πηγαίνοντας στο εξωτερικό, γιατί εσείς έχετε πάει και στους προηγούμενους διαγωνισμούς, έχετε την εμπειρία. Εκεί τι αντιμετωπίζετε? Θέλω να πω το επίπεδο των άλλων χωρών, το επίπεδο των μαθητών της ίδιας ηλικίας των άλλων χωρών. Είναι πολύ ψηλό το επίπεδο. Παρ' όλα αυτά όμως πηγαίνουμε πάρα πολύ καλά, η αλήθεια είναι. Έτσι, δηλαδή η διαγωνιστική διαδικασία του παγκόσμιου τελικού είναι πολύ πιο δύσκολη από το Πανελλήνιο τελικό. Βασικά τα 3 τελευταία χρόνια τους βάζουν να φτιάξουν ένα project ο καθένας στην εφαρμογή του, βασισμένο σε κάποιον μη κυβερνητικό φορέα. Ο καθένας στο Word θα φτιάξει μια αναφορά που θα χρησιμοποιήσει όλα τα εργαλεία με χρώματα, με πολλά πράγματα. Στο PowerPoint θα φτιάξει μια παρουσίαση πολύ εντυπωσιακή, άρα εκεί θέλει πολύ πιο έμπνευση, δημιουργικότητα, φαντασία, και στο Excel να αναλύσει τα δεδομένα που θα έχει, με γραφήματα και στατιστικά και πίνακες κλπ. Έχουν κάνει ήδη μια προετοιμασία ή τα δεδομένα αυτά θα τους δοθούν πηγαίνοντας στο Λος Άντζελες? Θα τους δοθούν εκείνη τη στιγμή. Μάλιστα. Καμία προετοιμασία. Ούτε ξέρουν τι θα έχει, κανείς μας δεν το ξέρει αυτό. Ναι. Είναι εντελώς άγνωστο, ούτε το δίνουν στους Έλληνες διοργανωτές, γιατί σου λέει άμα σας το δώσω θα το δώσω στα παιδιά. Δεν το ξέρει κανένας τι θα έχει και ποιος φορέας θα είναι. Λογικό. Το 2022 που συμμετείχαν τα παιδιά εκεί και βγήκε ο Νικόλος Σαραπάνης στο σημαίνιο μετάλλιο στον κόσμο, ήταν μια κυβερνητική οργάνωση που εκπαίδευε τους βετεράνους του Βιετνάμ. Δεν είναι και εύκολα αυτά. Και έπρεπε να φτιάξουν μια αναφορά του Word, τα δεδομένα που είχαν στο Excel και μια παρουσίαση στο PowerPoint. Δεν είναι εύκολο αυτό. Δύσκολο. Δεν είναι εύκολο. Και για παιδιά αυτής της ηλικίας. Και τα δεδομένα που τους τα δίνουν, δεν τους τα δίνουν ηλεκτρονικά.
Θα τους σταδίσουν χειρόγραφα και βέβαια να τα καταχωρήσουν, για να έχουν και το χρόνο της καταχώρησης. Εγώ τώρα θέλω όμως να μου πείτε και για την επόμενη μέρα. Γιατί και μόνο που τα παιδιά φέτος θα πάνε στο Λος Άντζελες και θα πάρουν μέρος σε αυτόν τον παγκόσμιο διαγωνισμό, είναι επιτυχία από μόνο του. Και διάκριση θέλω να πω να μην πάρουν. Και μόνο η συμμετοχή είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Αυτά τα παιδιά από τις προηγούμενες συμμετοχές, θέλω να πω τώρα, είναι παιδιά που παρακολουθώντας τα εσείς βλέπετε ότι κατευθύνονται επαγγελματικά σε αυτό το χώρο? Ναι, συνήθως ναι, έτσι συμβαίνει. Τις περισσότερες φορές κατευθύνονται, συνεχίζουν την σταδιοδρομία τους προς την πληροφορική. Ναι. Είναι ένας χώρος που δίνει θέσεις εργασίας? Δίνεται, ναι, σίγουρα. Και όλο και βγαίνουν και καινούργιες θέσεις σε όλους τους τομείς. Έτσι. Ελλάδα ή εξωτερικό? Και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ναι. Γιατί μιλώντας και με ανθρώπους που ασχολούνται και με τον επαγγελματικό προσανατολισμό, μου λένε ότι αυτές οι θέσεις ναι μεν βγάζουν καλά μυαλά στην Ελλάδα, αλλά τελικά είναι θέσεις του εξωτερικού που πληρούν τα ελληνικά μυαλά και όχι της Ελλάδας. Και όμως υπάρχουν θέσεις και στην Ελλάδα. Σίγουρα υπάρχουν. Αρκεί να έχεις τα προσόντα για να σε πάρουν οι αντίστοιχες εταιρείες που έχουν αυτές τις θέσεις. Πάρα πολύ ωραία. Πότε είναι το ταξίδι, Φραγκίσκα? 27 Ιουλίου. 27 Ιουλίου. Με το καλή επιτυχία, Φραγκίσκα Κιμίνου, Excel, πανελλήνια πρωταθλήτρια. Εύχομαι να γίνεις παγκόσμια πρωταθλήτρια, Φραγκίσκα. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ. Κύριε Βέργο, σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι να συνεχίσετε τις επιτυχίες σας. Ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να τα πούμε και τον Αύγουστο. Βεβαίως, να πούμε για να έχουμε φέρει διακρίσεις. Μακάρι. Αλλά είπαμε και η συμμετοχή από μόνη της είναι φυσικά, πολύ μεγάλη επιτυχία. Και μόνο που θα πάνε στην Αμερική, στο παγκόσμιο τελικό, είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Και πρωτίστως φοβερή εμπειρία για τα παιδιά. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Techno Help You, Techno Kids, διαδικτυακά μαθήματα, ακούσατε σε όλες τις εφαρμογές. Ξεκινάς από το πώς να χειριστείς αυτό το μηχάνημα απέναντί σου από μικρές ηλικίες αλλά και για μεγαλύτερες ηλικίες, μέχρι εξειδικεύσεις τέτοιου επίπεδου που σε οδηγούν και σε παγκόσμιους διαγωνισμούς. Και ναι, τα καταφέραμε. Έχουμε και τον Χρήστο Βέκιο στην τηλεφωνική μας γραμμή, πανελλήνιος πρωταθλητής στο World, στο πρόγραμμα, και είναι ο Χρήστος που θα ταξιδέψει μαζί με την Φραγκίσκα και θα πάνε στο Λος Άντζελες το καλοκαίρι, στην Καλιφόρνια, στον παγκόσμιο τελικό. Παγκόσμιο πρωτάθλημα Microsoft Office Specialist 2024. Καλή επιτυχία θα σου ευχηθώ, Χρήστο, αν και όλη αυτή η εμπειρία από μόνη της είναι ό,τι καλύτερο στη ζωή σου, για το μέλλον σου, στις αποσκευές που θα έχεις για πάντα. Μας έλεγε η Φραγκίσκα ότι στο βιογραφικό είναι πολύ σημαντικό να τα έχεις όλα αυτά. Εσύ πώς το έχεις όλο αυτό στο μυαλό σου και το βιώνεις? Σίγουρα πιστεύω ότι είναι κάτι καλό να έχεις το βιογραφικό σου, ακόμα και αν δεν κάνουμε κάτι έξω, που όλοι μας ελπίζουμε και θα παλέψουμε να κάνουμε κάτι και έξω. Αλλά ακόμα και αυτό είμαστε νικητές, αφού έχουμε διακριθεί από αρχικά 3.000 άτομα και έχουμε φτάσει εμείς οι 3. Σίγουρα είναι κάτι πολύ καλό. Ακόμα εγώ προσωπικά δεν το έχω συνειδητοποιήσει αυτό που έχει γίνει. Πιστεύω θα το συνειδητοποιήσω όταν προσγειωθούμε και κατέβουμε και φτάσουμε, σίγουρα. Αλλά θα είναι μια καλή εμπειρία σίγουρα. Ξέρεις τώρα, λέμε για το Word και λίγο πολύ το χρησιμοποιούμε το Word όλοι και θεωρούμε και λέμε εντάξει, το Word, απλά πράγματα. Θα έμεινε έκπληκτος κανείς αν συνειδητοποιούσε πόσες λειτουργίες έχει το Word. Και εγώ ακόμα όταν ξεκίνησα να ασχολούμαι, λέω εντάξει, το Word τι μπορεί να κάνει το Word? Δεν είναι απλό πρόγραμμα. Τελικά όμως όχι, είναι από τα πιο σύνθετα προγράμματα. Είναι από τα πιο σύνθετα, Έχει πολλές λειτουργίες. Πόσο χρονών είσαι, Χρήστο? Είμαι 14. Είσαι 14. Είσαι μαθητής της Δευτέρας Γυμνασίου δηλαδή? Τρίτης Γυμνασίου. Ετοιμάζεσαι για το Λύκειο δηλαδή?
Σίγουρα, ναι. Τι αέρας είναι αυτός μετά το Λος Άντζελες στο Λύκειο. Μια καλή διαδικασία θα είναι. Εξαιρετική. Θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Ξεκίνησες τα μαθήματα αυτά σε τι ηλικία? Συγκεκριμένα για τον διαγωνισμό εννοείται? Όχι, γενικώς τα μαθήματα πότε τα ξεκίνησες? Θέλω να πω ξεκίνησες, εντάξει, για να μάθεις να κάνεις καλή χρήση. Έχω μια αγάπη από τους υπολογιστές γενικά. Ασχολούμαι με τους υπολογιστές από τα 4-5 μου χρόνια. 4-5. Αλλά μαθήματα ξεκίνησα να πάρω το ECDL, τις ενότητες, από Τετάρτη με Πέμπτη δημοτικού, όπου και τις πήρα. Και μετά συνάντησα έναν τους παλιούς νικητές, αν δεν κάνω λάθος, τον Νικόλα Νοταπάνη από την Κρήτη. Και μου εξήγησε λίγο παραπάνω για το διαγωνισμό και είπα και εγώ να το προσπαθήσω και να που τα κατάφερα. Και μπράβο σου. Θέλω να πω, όλη αυτή η διαδικασία ξεκινάς για να μάθεις κάποια πράγματα που θα σε βοηθούν στο σχολείο αρχικά, στις σπουδές σου, επαγγελματικά στη συνέχεια. Έχεις στο μυαλό σου ότι θα κάνεις πιο εύκολη την καθημερινότητά σου, από το διάβασμα μέχρι το παιχνίδι. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή... Σίγουρα είναι κάτι που σε βοηθάει από τις εργασίες του σχολείου, να κάνεις τις εργασίες του σχολείου, μέχρι και μετέπειτα, γιατί τα προγράμματα του Office είναι κάτι τα οποία χρησιμοποιούνται και σε πάρα πολλές δουλειές. Φυσικά. Η γραμμή αυτή, η διαχωριστική γραμμή, εκεί που είπες εγώ αυτό τώρα θα το πάω ένα βήμα παραπέρα, θα διεκδικήσω και πρωτιά, και θέλω να μου πεις αν το έχεις βάλει στο κάδρο και επαγγελματικά και με ποιο τρόπο. Κοιτάξτε, γενικά, για να προσπαθώ να καταλάβω ακριβώς πώς το εννοείτε τώρα. Είναι η στιγμή που είπες ότι εντάξει, μέχρι εδώ μαθαίνω πράγματα για να με διευκολύνουν στο σχολείο, αλλά από εδώ και πέρα θα μάθω και άλλα πράγματα για να διαγωνιστώ σε αυτό. Και αν ήδη μέσα σου έχει μπει ένα μικρόβιο που λέει ότι με κάποιο τρόπο αυτό θα σε οδηγήσει και στο επάγγελμα που θα κάνεις αύριο μεθαύριο. Σίγουρα το ήξερα από σχετικά μικρή ηλικία ότι αυτό που θα ακολουθήσω στο επάγγελμα θα έχει να κάνει με την πληροφορική σίγουρα, και βλέποντας ότι με βοηθάνε αυτά γενικά στις εργασίες του σχολείου, σίγουρα πιστεύω ότι θα είναι κάτι που θα με βοηθήσει και μετέπειτα στην επαγγελματική μου σταδιοδρομία. Στο εύχομαι, Χρήστο. Είσαι αυτός που έρχονται οι συμμαθητές και οι συμμαθήτριες και ζητάνε βοήθεια για τις εργασίες? Ναι. Είσαι ο περιζήτητος στις ομαδικές τις περίφημες. Ναι, και αυτός όμως που καταλήγει στο τέλος να κάνει μόνο στην εργασία, γιατί κανένας άλλος δεν θέλει να ασχοληθεί, να μάθει. Αφού τα ξέρεις καλύτερα, βρε Χρήστο, εσύ. Δεν πειράζει, εντάξει, το έχουμε συνηθίσει. Λοιπόν, λέγαμε και με τον κύριο Βέργο νωρίτερα ότι επί της ουσίας ξέρετε το τεχνικό μέρος του πράγματος, με πάρα πολλές ασκήσεις, με μια σημαντική προετοιμασία που κάνετε, αλλά εκεί που θα πάτε, εκεί θα μάθετε τελευταία στιγμή το θέμα στο οποίο θα διαγωνιστείτε. Ναι, σίγουρα. Εμείς από το κομμάτι της προετοιμασίας και του Πανελληνίου τελικού, έχουμε εμπεδώσει το θεωρητικό κομμάτι, γνωρίζουμε βέβαια και το πρακτικό, πώς να εφαρμόσουμε τη θεωρία, αλλά το κομμάτι του παγκοσμίου τελικού, δεν γνωρίζω αν το αναπτύξετε πριν και με τον κύριο Βέργο για τη Φραγκίσκα, είναι κάτι διαφορετικό από ότι είναι ο Πανελλήνιος τελικός. Στον Πανελλήνιο είναι καθαρά η θεωρία που έχουμε μάθει, πώς εφαρμόζεται και στον πιο γρήγορο χρόνο, γιατί είναι 30 ερωτήσεις και πρέπει να τις κάνουμε σε 30 λεπτά. Οπότε διαγωνιζόμαστε για το ποιος θα κάνει τις πιο σωστές ερωτήσεις και στο μικρότερο χρόνο. Ενώ στο παγκόσμιο είναι πιο πολύ δημιουργικό το θέμα. Μπορεί να έχει και κάποιες ερωτήσεις για τις γνώσεις μας, αλλά θα έχουν και δημιουργικό κομμάτι. Και βλέποντας ποιος έχει χρησιμοποιήσει πιο καλά τις λειτουργίες του Word, αυτός θα κερδίσει. Οπότε θα είναι και κάτι διαφορετικό. Πόσοι ακόμη διαγωνιζόμενοι θα είναι και από πόσες χώρες, ξέρεις? Θα είμαστε... με βάση τον τελευταίο πίνακα που έχει αναρτήσει η Certiport, στον παγκόσμιο τελικό συμμετέχουν 85 χώρες. 85 χώρες. Με βάση τον τελευταίο πίνακα. Ναι. Από αυτές η μία είναι η Ελλάδα και διαγωνιζόμαστε με τις υπόλοιπες. Εύχομαι καλή επιτυχία. Δεν αγχωνόμαστε.
Όχι, σίγουρα. Νομίζω μέχρι και εδώ που έχουμε φτάσει είναι μια μεγάλη διάκριση. Από τους 3.000 άτομα να έχουμε φτάσει επί 3. Βέβαια. Νομίζω ότι είναι κάτι που δύσκολα μπορούμε να το συνειδητοποιήσουμε τόσο εγώ όσο και τα δύο κορίτσια. Το τρίτο πρόσωπο ποιο είναι? Είσαι εσύ, Χρήστος Βέκιος. Είναι η Φραγκέσκα Κιμίνου που μιλήσαμε πριν από λίγο. Υπάρχει και τρίτος άνθρωπος. Πες μου το όνομα του κοριτσιού. Είναι η Κασιανή Κουρέτσι. Να πω χρόνια πολλά και σε όλους σας, συγγνώμη, και να πω καλή επιτυχία και στην Κασιανή, λοιπόν, να μην είμαι άδικη. Εύχομαι να απολαύσετε την εμπειρία πρώτα απ' όλα. Πάνω απ' όλα, ναι, είναι μια εμπειρία πέρα από το διαγωνιστικό κομμάτι. Νομίζω πρέπει να χαρούμε το που έχουμε φτάσει. Έτσι. Και να το απολαύσουμε. Και καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά, Χρήστο μου, καλό Πάσχα εύχομαι. Επίσης. Αθήνα 984 στους 98 και 3.